Κάντε έναν γρήγορο λογαριασμό μαζί μου. Μέσος μισθός στην Ελλάδα μεταβίας 900 με 1000 ευρώ. Καθαρά, αν είσαι τυχερός. Μέσο ενίκιο για ένα αξιοπρεπές διάρρη στην Αθήνα ή Θεσσαλονίκη 600 ευρώ. Προσθέστε κοινόχρηστα, ρεύμα, σούπερ μάρκετ, τηλέφωνο. Το αποτέλεσμα δεν είναι απλώς 0. Είναι αρνητικό. Στην Ελλάδα του 2026 το να έχεις δικό σου σπίτι μετατρέπεται από κοινωνικό δικαίωμα σε προνόμιο της ελίτ. Η χώρα που κάποτε καμάρωνε για τα υψηλότερα ποσοστά ιδιοκατοίκησης στην Ευρώπη, σήμερα εξορίζει τα παιδιά της στις παρυφές των πόλεων ή τα εγκλωβίζει στο παιδικό τους δωμάτιο μέχρι τα 40. Σήμερα, εδώ, θα μιλήσουμε για την αλήθεια που κρύβεται πίσω από τους λαμπερούς τίτλους της ανάπτυξης. Θα δούμε ποιοι κερδίζουν από την εξαθλίωσή σας και γιατί το κράτος σας κοροϊδεύει μέσα στα μάτια σας. Είμαι ο Κωνσταντίνος και καλώς ήρθατε ακόμη μια φορά στο 5-Minute Comments. Μας λένε ότι φταίει ο νόμος της προσφοράς και της ζήτησης. Δεν υπάρχουν σπίτια. Λένε ψέμα. Στην Ελλάδα υπάρχουν εκατοντάδες χιλιάδες κλειστά ακίνητα. Αλλά πού είναι? Είναι εγκλωβισμένα στα χέρια των τραπεζών και των services. Είναι τα σπίτια που βγήκαν στο σφυρί για χρέη λίγων χιλιάδων ευρώ και τώρα κάθονται στα χαρτοφυλάκια των funds, περιμένοντας την κατάλληλη στιγμή να μοσχοποληθούν σε στρατηγικούς επενδυτές. Δεν υπάρχει έλλειψη σπιτιών. Υπάρχει τεχνητή σπανιότητα. Η αγορά δεν είναι ελεύθερη όταν ένας φοιτητής ανταγωνίζεται έναν τουρίστα που πληρώνει 100 ευρώ τη βραδιά σε Airbnb. Το Airbnb ξεκίνησε ως μια ιδέα για να βγάζει ο ιδιοκτήτης ένα έξτρα χαρτζηλίκι. Σήμερα ολόκληρες πολυκατοικίες ανήκουν σε εταιρείες φαντάσματα με έδρα, δεν ξέρω, Cayman Islands. Και το κράτος? Το κράτος παρακολουθεί ως τροχονόμος τα κεφάλαια να ρέουν, ενώ ο Έλληνας εργαζόμενος βλέπει το 70% του μισθού του να εξαφανίζεται πριν καν μπει ο μήνας. Είναι αυτή η ανάπτυξη που ονειρευτήκαμε? Να γίνουμε σερβιτόροι και καθαριστές σε σπίτια που κάποτε άνοικαν στις οικογένειές μας? Και ας μιλήσουμε για την περιβόητη Golden Visa, το απόλυτο πλυντήριο ελπίδας. Πουλήσαμε την ευρωπαϊκή υπηκότητα με αντάλλαγμα μια φούσκα στα ακίνητα. Ακόμη και τώρα που τα όρια ανέβηκαν, η ζημιά έχει γίνει. Ξένοι επενδυτές αγόρασαν μαζικά ακίνητα στο Παγκράτη, την Κυψέλη, το κέντρο της Θεσσαλονίκης, εκτοξεύοντας τις αντικειμενικές αξίες στο Θεό. Και τι σημαίνει αυτό για σένα? Σημαίνει ότι ο ιδιοκτήτης σου, βλέποντας τον Κινέζο ή τον Άραβα να αγοράζει το διπλανό διαμέρισμα για 500.000, απαιτεί από σένα ένα ενίκιο που αντιστοιχεί σε μισθό Ζηρίχης. Η κυβέρνηση πανηγυρίζει για τις έμεσες ξένες επενδύσεις. Ποιες επενδύσεις? Επένδυση είναι να φτιάξεις ένα εργοστάσιο, να δημιουργήσεις θέσεις εργασίας. Το να αγοράζεις έτοιμα σπίτια και να διώχνεις τους ντόπιους δεν είναι επένδυση, είναι κανιβαλισμός. Είναι η βίαιη αναδιανομή της γης από τους πολλούς στους ελάχιστους. Και μετά έρχονται τα προγράμματα τύπου σπίτι μου. Ας γελάσουμε ή μάλλον να κλάψουμε? Τι έκαναν αυτά τα προγράμματα? Έριξαν ζεστό χρήμα στην αγορά χωρίς να ελέγξουν τις τιμές. Το αποτέλεσμα ήταν προβλέψιμο. Μόλις οι ιδιοκτήτες έμαθαν ότι υπάρχουν επιδοτούμενα δάνεια, ανέβησαν τις τιμές των ακινήτων κατά 20% μέσα σε μία νύχτα. Αντί το κράτος να χτίσει κοινωνικές κατοικίες όπως γίνεται στη Βιέννη ή στο Βερολίνο, προτίμησε να επιδοτήσει τις τράπεζες και τους εργολάβους. Μας δίνουν ασπιρίνες για ένα καρκίνο που οι ίδιοι δημιούργησαν, γιατί δεν βάζουν πλαφόν στα ενοίκια. Γιατί δεν περιορίζουν δραστικά το Airbnb σε περιοχές που στεγνώνουν από κατοίκους? Γιατί η απάντηση είναι πάντα η ίδια. Τα συμφέροντα των λίγων είναι πιο ιερά από την ανάγκη του πολίτη να έχει ένα κεραμίδι πάνω στο κεφάλι του. Και προσέξτε τώρα το πιο επικίνδυνο κομμάτι.
Αυτό δεν είναι μόνο οικονομικό πρόβλημα, είναι η χαριστική βολή στο δημογραφικό. Πώς θα κάνει οικογένεια ένα ζευγάρι που δεν μπορεί να νοικιάσει ούτε γκαρσονιέρα? Πώς θα μείνει ένας νέος επιστήμονας στην Ελλάδα όταν στο εξωτερικό ο μισθός του φτάνει για να ζήσει αξιοπρεπώς? Ενώ εδώ πρέπει να ζητάει ιδανικά από τους γονείς του για να πληρώνει τα κοινόχρηστα. Έχει δημιουργηθεί μια χώρα γερόντων, μια χώρα υπηρετών της τουριστικής βιομηχανίας. Όταν μια κοινωνία δεν μπορεί να στεγάσει τα όνειρά της, πάβει να είναι κοινωνία και γίνεται μια μάζα απελπισμένων ανθρώπων που απλώς επιβιώνουν. Αυτό που ζούμε είναι ένας ακήρυχτος πόλεμος ενάντια στη μεσαία τάξη. Κλείνοντας, θέλω να σκεφτείτε κάτι. Η στέγη δεν είναι πολυτέλεια, είναι η βάση της αξιοπρέπειας. Και αν σήμερα δεχτούμε ότι είναι φυσιολογικό να δουλεύουμε 25 μέρες το μήνα μόνο και μόνο για να πληρώνουμε τον τοίχο που μας περιβάλλει, τότε έχουμε χάσει ήδη το παιχνίδι. Θέλω να γράψετε κάτω στα σχόλια τη δική σας εμπειρία. Πόσο νοικιάζετε, πού, πόσο έχει ανέβει το ενοίκιό σας τα τελευταία 2 χρόνια. Ας δείξουμε με νούμερα αυτό που άλλοι προσπαθούν να ωρεοποιήσουν. Αν σας άρεσε αυτή η ανάλυση, κάντε ένα like και μοιραστείτε το βίντεο. Η ενημέρωση είναι το μόνο μας όπλο απέναντι στην προπαγάνδα της ανάπτυξης. Είμαι ο Κωνσταντίνος και σήμερα τα είπαμε λίγο παραπάνω γιατί κάποια πράγματα δεν χωράνε σε 5 λεπτά. Τα λέμε στο επόμενο.